Γεια σας, βρισκόμαστε εδώ στο σχολείο μας, 12ο Γυμνάσιο Ηρακλείου και σήμερα η ομάδα Ποντάρωση Ζωή έχει τη τιμή να φιλοξενήσει τη διεθνούς φήμης Ευαγγελία και έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις να τις κάνουμε σχετικά με τη ζωή της και την καριέρα της. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ευαγγελία, καλημέρα. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς πέρασες τα παιδικά σου χρόνια, ποιο ήταν το αγαπημένο σου μάθημα? Πρώτον, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Εγώ πέρασα πολύ όμορφα τα παιδικά μου χρόνια. Πήγαινα σχολείο στην Αμερική και κάθε καλοκαίρι κατέβαινα Κρήτη για όλο το καλοκαίρι και ήμουνα με τη γιαγιά μου. Στο σχολείο μ' άρεσε πάρα πολύ η ιστορία, γιατί το έβλεπα σαν ιστορία, σαν παραμύθι. Μ' άρεσε να μαθαίνω για πράγματα που όντως είχαν γίνει και ήταν πολύ ενδιαφέρον για μένα. Τέλεια. Πώς ήσασταν ως έφηβοι? Ήμουνα ένα κορίτσι που της άρεσε πολύ να παίζει ποδόσφαιρο. Της άρεσε η μουσική. Γενικά άκουγα πολύ μουσική και τότε άκουγα rock μουσική, punk rock μουσική. Μ' άρεσε πάρα πολύ όταν ήμουν έφηβη. Και αυτό, μ' άρεσε να κάνω παρέα με τις φίλες μου, μ' άρεσε πολύ να διαβάζω. Ήθελα να παίρνω καλούς βαθμούς στο σχολείο και μ' άρεσε πολύ ιστορία, φιλολογία, τέτοια να γράφω. Μ' άρεσε να κοιτάζω στίχους στο ίντερνετ από τραγούδια που μου άρεσαν. Ναι, γενικά κάπως χαλαρά. Τους στίχους τους φτιάχνατε μόνοι σας? Τους φτιάχνω μόνη, ναι. Άρχισα να γράφω τραγούδια μόνη μου, αλλά από μικρή μου άρεσε πολύ να διαβάζω στίχους από τραγούδια που υπήρχαν και έμπαινα στο ίντερνετ, στο Google, αν ήταν ένα τραγούδι που μου άρεσε και έψαχνα τους στίχους και τους είχα όλους τους στίχους, τους έκανα, πώς είναι, print, τους τύπωνα. Ωραία. Τύπωνα όλους τους στίχους από τα αγαπημένα μου τραγούδια και τα είχα σε ένα φάκελο. Και όταν ήθελα να εμπνευστώ ή να διαβάσω κάτι, έβγαζα αυτό το φάκελο με τους στίχους και τους διάβαζα και γενικά μου άρεσε πάρα πολύ να μελετώ στίχους και να σκέφτομαι γιατί ο καλλιτέχνης επέλεξε να γράψει το στίχο έτσι και αυτό, μου άρεσε πάρα πολύ να μελετώ στίχους. Από ποια ηλικία αρχίσατε να καταλαβαίνετε ότι το τραγούδι είναι το χόμπι σας? Από μικρή το ήξερα ότι είναι χόμπι μου και ότι ήθελα μια μέρα να γίνω τραγουδίστρια. Το έγραφα εγώ στα τετράδια μου. Ζωγράφιζα τον εαυτό μου σαν τραγουδίστρια πάνω σε σκηνή και έγραφα τα όνειρά μου. Μαζί με τις φίλες μου κάναμε συγκροτήματα και χορούς και τέτοια και ήμασταν στα talent shows και χορεύαμε. Οπότε από μικρή ήταν κάτι που μου άρεσε και ονειρευόμουν. Wow, τέλεια! Γεια σου, εγώ είμαι η Φανή. Γεια σου, Φανή. Και ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή έχουμε μάθει ότι έχεις σπουδάσει δασκάλα ειδικής αγωγής, πόσος καιρός είναι που το έχεις αφήσει και ασχολείσαι μόνο με το τραγούδι? Τώρα είναι από το 2018 είναι που έφυγα από τη δουλειά μου. Οπότε, πόσα χρόνια είναι? 6 χρόνια σχεδόν και παραπάνω. Πόσα χρόνια? 7 χρόνια! Πω. Ναι, τώρα για 7 χρόνια ασχολούμαι αποκλειστικά με τη μουσική. Αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ η παιδεία, πάντα μου άρεσε και πάντα θα μ' αρέσει και γι' αυτό είμαι και πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα σε ένα σχολείο. Και μπράβο και συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε. Έχετε κάποιο άλλο μέλος της οικογένειάς σας, το οποίο ήταν τραγουδιστή ή τραγουδίστρια? Ναι, στην οικογένειά μου υπάρχουν πολλοί που τους αρέσει το τραγούδι και τραγουδάνε. Η μαμά μου τραγουδάει, οι αδερφές της τραγουδάνε και από τον μπαμπά μου την οικογένεια τραγουδάει και η αδερφή του και η κυρία Καλοψικάκη που είναι στο σχολείο σας, που είναι στη χοροδία, στις Αρχάνες.
Τα αδέρφια της, τα πρώτα μου ξαδέρφια παίζουν όργανα και τραγουδάνε. Γενικά μας αρέσει πάρα πολύ η μουσική και οι τέχνες σαν οικογένεια. Πολλά, δεν νόμιζα μόνο, ας πούμε, λίγα, όχι τόσο. Ναι. Εγώ είμαι η μόνη που το έχει τρέξει επαγγελματικά όμως. Ως παιδί είχες φανταστεί ποτέ τον εαυτό σου ότι θα έφτανε έως αυτό το σημείο που είσαι τώρα? Το φανταζόμουν πάρα πολύ όταν ήμουν παιδί, το ονειρευόμουν, το έγραφα, το ζωγράφιζα στα τετράδια μου, ότι θέλω να γίνω μία μέρα τραγουδίστρια. Έβλεπα American Idol στην Αμερική, που είναι σαν το, δεν ξέρω, Greek Idol ή The Voice εδώ πέρα. Και το έβλεπα και φανταζόμουν και εγώ τον εαυτό μου να πηγαίνω για οντισιόν. Ήταν κάτι που το ήθελα πολύ από μικρή. Ποιος σας στήριξε περισσότερο στα πρώτα σας βήματα ως τραγουδίστρια? Στα πρώτα μου βήματα ως τραγουδίστρια με στήριξε... πότε να πω ότι είναι τα πρώτα. Λοιπόν, στα πρώτα μου βήματα ως τραγουδίστρια με στήριξαν οι γονείς μου, γιατί βλέπανε πόσο το ήθελα και όταν έχασα τη δουλειά μου σαν δασκάλα, γιατί γίνανε περικοπές τότε στο σχολικό σύστημα και κόψανε 30 δασκάλες από το σχολείο και όλες τις νέες, οπότε έχασα και εγώ τη δουλειά μου. Βλέπανε όμως ότι όταν ήμουν δασκάλα, τα βράδια ήμουνα στη Νέα Υόρκη, ετοιμάζα συναυλίες, μουσική και τέτοια και ότι ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Όταν πλέον δεν είχα τη δουλειά μου σαν δασκάλα και τους είπα θέλω να προχωρήσω έτσι, με στηρίξανε και οι δύο και είπανε ποτέ δεν ξέρεις, για να δούμε, πήγαινε και κάνε το. Ποια είναι τα μουσικά σας είδωλα και πώς σας έχουν επηρεάσει ως τραγουδίστρια? Μουσικά μου είδωλα είναι αρκετά. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Χάρις Αλεξίου. Αυτή η φωνάρα της και ο τρόπος που τραγουδάει, ό,τι λέει το εννοεί με πάθος. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Ray Charles, τραγουδιστής στην Αμερική και αυτός πάλι με το πάθος που τραγουδάει, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ και τότε ειδικά η Britney Spears από pop μουσική. Γενικά θαυμάζω πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Από τους κριτικούς καλλιτέχνες, ποιους προτιμάτε? Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θα πω έναν συγκεκριμένο που είναι νέο παιδί και πάει πολύ δυνατά με την καριέρα του, ο Στέλιος ο Βαμβακάς, που παίζει και τη λύρα σε αυτό το κομμάτι, στο βάλε που πήγαμε μαζί στη Eurovision. Είναι πολύ φρέσκος και μ' αρέσει αυτό που φέρνει στην κριτική μουσική. Μ' αρέσει πολύ και ο Γαργανουράκης, που ήταν πολύ φίλος μας στα χρόνια που ο μπαμπάς μου ήταν με την Παγκριτική Ένωση Αμερικής και έφερνε πολλούς καλλιτέχνες από την Κρήτη στην Αμερική να μένουν και μαζί μας και σπίτι μας και να κάνουν tour και είχε περάσει και ο Γαργανουράκης και μ' άρεσε πολύ η μουσική του. Γεια σας, με λένε Παπαδάκη Παναγιώτη. Γεια σου, Παναγιώτη μου. Και από τα δικά σας τραγούδια, ποιο είναι το αγαπημένο σας? Το αγαπημένο μου είναι το Φωτιά, γιατί είναι ένα τραγούδι που έχει λίγο από όλα αυτά που είμαι εγώ. Έχει και το αγγλικό στίχο και το ελληνικό και το μπουζούκι και είναι ένα τραγούδι που μου άλλαξε τη ζωή. Δεν ήξερα ότι μία μέρα θα το άκουγε η Ελένη Φουρέιρα και θα μου έλεγε πάμε να το κάνουμε ντουέτο στα ελληνικά και στα ισπανικά. Και από αυτό μετά με έμαθε και περισσότερος κόσμος στην Ελλάδα και έχει κάνει πολλά για τη καριέρα μου αυτό το τραγούδι. Ασχολείστε με τη σύνθεση των τραγουδιών σας? Ναι, ασχολούμαι με όλα μου τα τραγούδια στη σύνθεση. Γράφω στίχους, είμαι και στη μουσική. Γενικά έχω συνεργάτες που δουλεύουμε μαζί. Το Jay Stolar που είναι και σύντροφός μου. Πώς νιώθετε που σας ακούει ο κόσμος και σας στηρίζει? Νιώθω πάρα πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Είναι ένα συναίσθημα που δεν μπορώ να το περιγράψω, μόνο είναι αυτή η χαρά και ευγνωμοσύνη. Όταν βλέπω κόσμο να αγκαλιάζει το τραγούδι, κάθε βιντεάκι που βλέπω στο TikTok με το τραγούδι, που ανεβάζει κάποιο story ή με βλέπουν και μου μιλάνε και μου λένε, εγώ γεμίζει η καρδιά μου με χαρά και ευγνωμοσύνη. Πολύ, πολύ χαρούμενη. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Πώς αντιμετωπίζετε την πίεση και την δημοσιότητα? Είναι κάτι που... Καλή ερώτηση.
για την πίεση, αυτό που με βοηθάει είναι να... Δεν ξέρω πώς τα λένε στα ελληνικά. Τα positive affirmations. Σκέφτομαι για την πίεση, προσπαθώ να σκέφτομαι γενικά πάντα θετικά. Κι αν νιώθω άγχος, λέω όλα θα πάνε καλά, είμαι χαρούμενη, είμαι ευγνώμων, δηλαδή λέω πάντα θετικές σκέψεις και αυτό βοηθάει το μυαλό μου να ησυχάσει όταν υπάρχει πολλή πίεση. Και όταν ήταν και ο εθνικός τελικός, αυτό που σκεφτόμουν και έλεγα στον εαυτό μου συνέχεια είναι ότι θα ανέβω πάνω στη σκηνή για 3 πράγματα. Για τη γιαγιά μου, να είναι περήφανη, για τα παιδιά που ήθελα να με δούνε και να χαρούνε και να χαίρονται και για τη χαρά γενικά, απλώς να το απολαύσω και να περάσω καλά. Και έλεγα για τη γιαγιά, για τα παιδιά, για τη χαρά. Για τη γιαγιά, για τα παιδιά, για τη χαρά. Θα ανέβεις στη σκηνή για αυτά τα 3 πράγματα. Να το ζήσεις, να το απολαύσεις γι' αυτό. Οπότε αυτό με βοηθάνε γενικά, οι θετικές σκέψεις και να σκέφτομαι και τα άτομα που θέλω να επηρεάσω με τη μουσική. Ποια είναι η πιο ακραία συμπεριφορά που έχετε βιώσει από θαυμαστή? Το να σκληρίζουν όταν με βλέπουνε. Μου φαίνεται παράξενο, αλλά είναι είναι ωραίο πράγμα όταν ο κόσμος ενθουσιάζεται για να σε δει και να σε υποδεχτεί. Οπότε, επειδή εγώ νιώθω πολύ normal, νομίζω και για την κυρία Καλοψικάκη, τη δασκάλα σας εδώ πέρα, όταν με βλέπει, εγώ είμαι εξαδέρφη της, δηλαδή με ξέρει από μωρό, από παιδί. Εγώ νιώθω ότι είμαι πολύ normal άνθρωπος και ότι δεν αξίζει να σκληρίζει κάποιος όταν με βλέπει, να ενθουσιάζεται τόσο μα τόσο πολύ, αλλά νιώθω πολύ ευγνωμοσύνη για αυτή τη χαρά που έχει κάποιος όταν με βλέπει, και αν είναι έτσι, ας είναι έτσι, είναι ωραίο. Σας έχει συμβεί κάτι τρελό σε συναυλία? Δεν νομίζω, δεν μπορώ να σκεφτώ. Πολύ είναι όλα καλά. Μέχρι τώρα όλα καλά στις συναυλίες και η συμπεριφορά του κόσμου. Ουρλιάζουν εκεί που πρέπει να ουρλιάζουν, τραγουδάνε μαζί μου εκεί που πρέπει και περνάμε καλά. Γεια σας, ονομάζομαι Χριστίνα και θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς ισορροπείτε τη ζωή μεταξύ Ελλάδας και εξωτερικού? Πολύ καλή ερώτηση. Ακόμα προσπαθώ να την ισορροπήσω. Νομίζω για όλη μου τη ζωή δυσκολεύομαι με αυτό το πράγμα. Αλλά προσπαθώ γενικά να βρίσκομαι εκεί που πρέπει να είμαι εκείνη τη στιγμή. Ας πούμε τώρα τους περασμένους μήνες που είχαμε τον εθνικό τελικό και τραγουδούσα σε κέντρο στο Θέαμα στην Αθήνα μαζί με την Πάολα, ήταν ανάγκη και σωστό να βρίσκομαι στην Ελλάδα. Τώρα που ετοιμάζω και καινούργια τραγούδια, μπορεί να βγάλω και δίσκο φέτος, πάω στο Λος Άντζελες, στο σπίτι μου που έχω και στούντιο, να κάτσω λίγο να δουλέψω, να μελετήσω, να δημιουργήσω και γενικά προσπαθώ κάπως έτσι όπου πρέπει να είμαι, πάω. Αλλά για ισορροπία ακόμα προσπαθώ να το βρω. Πώς σας επηρεάζουν τα αρνητικά σχόλια του κόσμου? Πολύ καλή ερώτηση κι αυτή. Γενικά προσπαθώ να μην ασχοληθώ και προσπαθώ να μην βλέπω τα πολλά σχόλια γενικά. Αν είναι ένα αρνητικό, δεν πειράζει. Από τη μία είναι ότι όταν κάνουμε αυτή τη δουλειά είναι δεδομένο ότι δεν θα είναι όλα τα σχόλια θετικά. Αλλά προσπαθώ απλώς να προσηλωθώ σε αυτό που κάνω, να ξέρω ότι εγώ πιστεύω στη μουσική που κάνω, το κάνω με όλο μου το μεράκι και αν εγώ το αγαπώ, αυτό είναι που μετράει. Και μακάρι να το αγαπήσει και ο κόσμος, αλλά από εκεί και πέρα να έρθει τα αρνητικά σχόλια δεν με απασχολούν όταν ξέρω ότι είναι κάτι που το έκανα από την καρδιά μου. Την ώρα των προκριματικών του διαγωνισμού που τραγουδούσατε πάνω στη σκηνή, πώς νιώθατε? Ένιωθα πολύ χαρούμενη
και αγχωμένη ταυτόχρονα. Ήταν η πρώτη φορά που, που τραγουδούσα live στη τηλεόραση και υπήρχε πάρα πολύ πίεση, η αλήθεια είναι. Αλλά όπως είπα και πριν, σκεφτόμουν για τη γιαγιά, για τη χαρά, για τα παιδιά. Για τη γιαγιά, για τη χαρά, για τα παιδιά. Απόλαυσέ το, απόλαυσέ το, απόλαυσέ το. Οπότε αυτό έκανα. Είχα το άγχος μου, αλλά το απόλαυσα και πέρασα πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Και ειδικά όταν μπήκε το Πεντοζάλι, είδα και το Στέλιο Βαμβακά με τη λύρα του, κοίταξα έξω και είδα το κοινό να χειροκροτάει και να περνάει όμορφα μαζί μου, το απόλαυσα. Γεια σου, Ευαγγελία, είμαι Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, όταν ανακοίνωσαν ότι δεν είσαι η νικήτρια, τι συναίσθημα είχες? Εγώ πιστεύω ότι ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Και έτσι έλεγα ότι αν είναι να πάω, θα πάω. Αν δεν είναι να πάω φέτος, δεν πειράζει. Συνεχίζει μπροστά η ζωή. Οπότε εκείνη τη στιγμή ήθελα να ακούσω το όνομά μου και θα έλεγα ψέματα αν σου έλεγα δεν στεναχωρήθηκα. Στεναχωρήθηκα γιατί ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ. Αλλά ήξερα ότι αυτό που έκανα και ανέβηκα στη σκηνή το απόλαυσα, πραγματικά το έζησα και δεν μετάνιωνα τίποτα. Οπότε ήξερα ότι ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, πέρασα ωραία και ότι η ζωή συνεχίζει μπροστά έτσι κι αλλιώς. Κάνουμε όμορφα πράγματα, βρίσκομαι με ωραία παιδιά σαν εσάς και έρχομαι στα σχολεία και νιώθω την αγάπη από το κοινό. Οπότε στεναχωρήθηκα, αλλά με ψηλά το κεφάλι. Πάμε μπροστά. Ξαναδήλωνε συμμετοχή? Ξαναδήλωνα. Για να δούμε. Ποια είναι η γνώμη σου για το τραγούδι της Κλαβία στο Αστερομάτα? Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Έχει πολύ ωραία φωνή. Της εύχομαι καλή επιτυχία. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει πολύ καλά και ανυπομονώ να δω τη σκηνική παρουσία που θα κάνουν. Λοιπόν, θες να πούμε το βάλε? Να το πούμε. Βάλε κι άλλο, θέλω να ρισκάρω και φλερτάρω με τη φωτιά. Βάλε κι άλλο, θέλω να ρισκάρω και ζητάω εσένα ξανά. Μπράβο! Μπράβο, αγάπη μου. Έχεις πολύ ωραία φωνή. Παρακαλώ. Θα κάνουμε ντουέτ στο μέλλον. Έγινε. Γεια σου, Ευαγγελία, είμαι η Ιωάννα. Γεια σου, Ιωάννα. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς το περιέγραφες στον εαυτό σου με 5 λέξεις. Με 5 λέξεις. Καλή ερώτηση. Ναι, περίμενε. Δύσκολο, αλλά καλό. Μπαμπάγια βοηθά. Την ερώτηση να περιγράψεις τον εαυτό μου με 5 λέξεις. με 5 λέξεις. Χαρούμενη, δημιουργική, τυχερή. Ναι. Νιώθω ότι είμαι τυχερή σε πολλά. Και αυτό που λες στο τραγούδι. Θέλω να ρισκάρω. Ναι, αλλά με 5 δηλαδή αποφασιστική, θάρρος. Δηλαδή έχω το θάρρος να πάω να κυνηγήσω αυτό που θέλω. Πόσα ήταν αυτά? 4. Άλλο 1. Άλλο 1. Βοήθεια, ναι. Όμορφη. Όμορφη και όμορφη. Ωραία. Αυτά. Αυτό το έχει πλάκα στο έντυπο. Ευχαριστώ. Εκτός από το δικό σου τραγούδι και της Κλαβδίας για τη Eurovision, ποιο άλλο τραγούδι σας άρεσε και γιατί? Μου άρεσαν πολλά από τα τραγούδια. Ένα συγκεκριμένο που πιστεύω ότι ήταν πολύ δυνατό και έχει πολύ καλή φωνή είναι της Barbs, το τραγούδι το Sirens. Μου άρεσε πάρα πολύ και βγήκε και τρίτη. Οπότε, ναι, είναι ένα τραγούδι που το ακούω και τώρα.
Ποιο είναι το μεγαλύτερο μάθημα ζωής που έχετε πάρει? Είναι αυτή η λέξη μεράκι, που είναι αγαπημένη μου λέξη, είναι αγαπημένη λέξη και του μπαμπά μου, ήταν και της γιαγιάς μου, και λέμε ότι ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, το πιο μικρό πράγμα, είτε και το πώς στρώνεις το κρεβάτι, πώς θα προσφέρεις φαγητό στην οικογένειά σου, πώς θα διαβάσεις για το διαγώνισμά σου, πώς θα παρουσιάσεις το τραγούδι της Eurovision. Το κάνεις με μεράκι. Γιατί αυτό σημαίνει ότι πραγματικά βάζεις τον εαυτό σου, αγαπάς αυτό που κάνεις και ό,τι και να γίνει, τουλάχιστον έκανες κάτι με μεράκι. Αυτό. Από πού αντλείς έμπνευση για τα τραγούδια σου? Από παντού. Παίρνω έμπνευση από pop μουσική στην Αμερική, από κριτική μουσική, από ισπανική μουσική. Μ' αρέσουν πολλά πράγματα και έχω μεγαλώσει και με πολλά, επειδή μεταξύ ενδιάμεσα Αμερική και Κρήτη και Αθήνα. Οπότε μ' άρεσε να κάνω αυτό το πάντρεμα, να βλέπω τι συνταγή μπορώ να φτιάξω για το τραγούδι. Ευαγγελία, γεια σου. Με λένε Έλενα. Γεια σου, Έλενα. Ήθελα να σε ρωτήσω αν μπορούσες να περάσεις μια μέρα με κάποιον άνθρωπο, είτε ζωντανό είτε όχι, με ποιον θα την περνούσες? Wow. Πολύ καλή ερώτηση. Αν έπρεπε να διαλέξω έναν διάσημο... Η αλήθεια είναι ότι αυτός που ήρθε στο μυαλό μου είναι η γιαγιά μου, που έχει φύγει τώρα από τη ζωή. Θα ήθελα να περάσω άλλη μια μέρα μαζί της, να κάτσουμε στο μπαλκόνι, να τα πούμε, να της δείξω τη μουσική που έχω κάνει και να κάτσουμε να φάμε, να έχουμε μια όμορφη μέρα μαζί. Αυτό θα ήθελα. Τι είναι αυτό που σε κάνει πραγματικά ευτυχισμένη? Η καλή παρέα είναι που με κάνει πραγματικά ευτυχισμένη. Είναι να έχω ανθρώπους γύρω μου που μ' αγαπάνε πραγματικά, που με στηρίζουν και που εγώ τους αγαπάω και στηρίζω. Είναι πολύ όμορφο πράγμα να έχεις καλούς φίλους και οικογένεια που βοηθάμε ο ένας τον άλλον και είναι αυτή η αληθινή πραγματική αγάπη. Δηλαδή, είτε στα καλύτερα μας, στα καλύτερα ή στα χειρότερα, πάλι μαζί. Πώς θα φανταζόσασταν τον εαυτό σας μετά από 10 χρόνια? Θα ήθελα να έχει προχωρήσει αρκετά η καριέρα μου, να είναι διεθνή, να έχω κάνει παγκόσμια tour. Έχω και όνειρο να φτάσω μέχρι και τα Grammys στην Αμερική. Θέλω να φέρω το μπουζούκι, να τραγουδήσω και στα ελληνικά σε εκείνη τη σκηνή. Αλλά ταυτόχρονα βλέπω τον εαυτό μου και με οικογένεια και να έχω μια ισορροπία. Να κάνω τα tour και τα λοιπά, αλλά να έχω και μια ωραία ισορροπία με οικογένεια και καλούς φίλους. Γεια σου, Ευαγγελία. Είμαι ο Στέλιος. Όπως μας είπες και πριν, η πρώτη σου συναυλία ήταν στη Νέα Υόρκη. Πόσο δύσκολο είναι αυτό να πάρεις την πρώτη γεύση, ας πούμε, σε μια τόσο μεγάλη πόλη? Ήταν πολύ ωραία εμπειρία και ήμουν πολύ ευγνώμη γιατί είχαν έρθει όλη η οικογένειά μου και όλοι μου οι φίλοι να με στηρίξουν εκείνη τη μέρα. Και εγώ ένιωθα πολύ ενθουσιασμένη γιατί, ναι, η Νέα Υόρκη είναι μια πολύ μεγάλη πόλη και δύσκολη πόλη και ότι κατάφερα να κάνω μια συναυλία σε αυτή την πόλη των ονείρων ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Και κάπου εδώ δυστυχώς θα πρέπει να σε αποχαιρετήσουμε. Σου ευχόμαστε όλη η ομάδα του Ποντάρω στη ζωή τα καλύτερα. Ό,τι ονειρεύεσαι, όλα τα όνειρά σου να γίνουν πραγματικότητα, γιατί πραγματικά το αξίζεις. Είσαι πραγματικά υπέροχος άνθρωπος. Θέλουμε να συνεχίσεις, θέλουμε να μας εκπροσωπήσεις στη Eurovision, να τα καταφέρεις κάποια στιγμή στο μέλλον. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ήταν πολύ όμορφη εμπειρία σήμερα που πέρασα μαζί σας. Όλοι είστε κι εσείς υπέροχοι άνθρωποι και σας εύχομαι τα καλύτερα. Και όλα τα όνειρά σας να γίνουν πραγματικότητα. Ευχαριστούμε. 1, 2, 3. Βάλε κι άλλο, θέλω να ρισκάρω και φλερτάρω.
Thank you.